Ο Ζαχόπουλος για το κεφάλι του Μιλόγεβιτς. Πάντα ικανός στο ψηλό παιχνίδι. Ο Τζάτζος σε καλή θέση γυρίζει. Ο Σιμόνοβιτς, η μπάλα πάνω από τα δοκάρια. Μετά το Γιώργο Φυρό και το Γιάννη Τζιφόπουλο. Η παλιά για Λιμπερόπουλο. Ελέγχει ο Ζαχόπουλος. Ο Καρκαμάνης απομακρύνει με τα πόδια. Γίνεται το σούτ. Πέφτει ο Καρκαμάνης. Η μπάλα φεύγει κόρνερ. Ατομική προσπάθεια από τον Σάβα Κοφίδη. Ίσως έγινε κάποιο φάουλ. Σωστά άφησε το πλεονέκτημα ο διαιτητής. Η σέντρα προς την περιοχή. Απομακρύνει ο Τεγγελίδης. Γίνεται το σούτ. Η μπάλα φεύγει out. Το πλάγιο για την Καλαμάτα. Προσπάθησε ο Ζαχόπουλος να σταματήσει το Λιμπερόπουλο, χωρίς όμως επιτυχία. Η παλιά για τον Μπελά. Τον έχει αναλάβει. Ευκαιρία τελικά για την Καλαμάτα από τον Τζόνσον. Και η πολύ ωραία μπαλιά για τον Δαλκίδη. Απέναντι είναι ο Κούβαλης, τον είδε ο Δαλκίδης. Το χειροκρότημα των φιλάθλων του Άρη. Σέντρα από τον Κούβαλη. Η ευκαιρία χάνεται τελικά. Μεγάλη ευκαιρία για τον Άρη. Ανοίγει ο Βαβίλης την μπάλα, βγάζει και τη σέντρα από την άλλη πλευρά. Είναι ο Μπελά, είναι σχεδόν αμαρκάριστος. Γίνεται το σούτ και χάνεται μεγάλη ευκαιρία για την Καλαμάτα. Και ο Ζαχόπουλος να προσπαθεί να τον σταματήσει. Κοντάκι ο Ζαπαλίδης. Η μπαλιά τώρα για τον Στυλιανόπουλο. Μια πολύ έξυπνη μπαλιά για τον Λιμπερόπουλο που είναι σε πλεονεκτική θέση. Ξεφεύγει πολύ ωραία, κάνει το σούτ και στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. Ένα πολύ όμορφο γκολ από τον Νίκο Λιμπερόπουλο. Βλέπετε και πάλι την εντυπωσιακή ομολογουμένως προσπάθειά του. Ο Στρατιλάτης δεν μπόρεσε να τον σταματήσει. Έκανε το σούτ ούτε ο Καρκαμάνης. Εκτελείται το φάουλ, γίνεται το σούτ και η μπάλα στα δίχτυα. Ένα φοβερό γκολ από τον Μανώλη Μητσόπουλο. Και πάλι το σούτ. Μπάλα πίσω στο Στρατιλάτη. Κάνει επίσης το δυνατό σούτ. Έχει καλό σούτ ο Γιώργος Στρατιλάτης. Οι παίχτες της Καλαμάτας επιμένουν. Γίνεται σέντρα από την άλλη πλευρά. Οδεύεται στο σούτ και κόρνερ. Η αντεπίθεση τώρα. Με τον Στυλιανόπουλο φεύγει και ο Μπελά. Παίζεται, λέει ο Παπατριανταφύλου. Θα πρέπει να ξαναδούμε τη φάση. Ίσως δεν είναι τόσο διαφορετικό το replay. Και πάλι φάση. Βάζει το πόδι ο Στρατιλάτης. Ο Λιμπερόπουλος βρίσκεται στο έδαφος. Που θέλει να ξεφύγει μόνος του. Επιμένουν οι παίχτες του Άρη. Ο Λότσαρ, ο Τουτζιάρης σε πλεονεκτική θέση θέλει να κάνει το σούτ. Σηκώθηκαν όλοι οι φίλαθλοι για να πανηγυρίσουν. Η μπάλα φεύγει.